Πάμε, καλή χρονιά σε όλους. Καλή απόλαυση. Γύρος Καμίας, ένας υπέροχος αγώνας με πολλούς τομείς από όλη την Ελλάδα και φυσικά συντοπίτες μας. Πάμε Ηλία, πάμε Γερά, μπράβο. Πάμε Κώστα, πάμε παιδιά, πάμε Δημήτρη. Πάμε χειροκρότημα για τους τομείς μας, δεν ακούω τίποτα, δεν χειροκροτάμε. Για πάμε λίγο. Πάμε, πάμε Γερά, πάμε παιδιά. Δεν υπάρχει πιο ώρες, πάμε αγόρι μου, πάμε παιδιά, πάμε Γερά, ωραίοι. Πάμε, σας περιμένουμε εδώ, μην πάτε πολύ κοντοσούλοι παιδιά. Έχουμε και εκείνο δραστή στο δερματικό. Πάμε κιόλα, πάμε Γερά, πάμε χρόνια πολλά σε όλους. Μπράβο, μπράβο, είπαμε, πηγαίνουμε χαλαρά, δεν είναι ανταγωνιστικός ο αγώνας, είναι ένας αγώνας διασκέδασης. Πάμε παιδιά, μπράβο σας. Κοιτάτε, χαμός γίνεται, χαμός. Εδώ στη Στίβα, πάμε, μπράβο. Μπράβο παιδιά.